Η μητέρα μου έβαλε ένα χρυσό κολλιέ στην τσάντα της 15χρονης κόρης μου και την συνέλαβαν για κλοπή από κατάστημα. Ο πατέρας μου έδωσε ψευδή κατάθεση στην αστυνομία, ισχυριζόμενος ότι την είδε να το κλέβει. Τι βρήκα να κλαίει στο αστυνομικό τμήμα. Δεν φώναξα, έκανα αυτό. 3 μέρες αργότερα, η μητέρα μου έμεινε άφωνη. Ο πατέρας μου ούριαζε, υπάρχουν στιγμές που η ζωή σου αλλάζει χωρίς προειδοποίηση. Όχι μεγάλες κινηματογραφικές στιγμές, χωρίς δυσίωνη μουσική, χωρίς σκοτεινά σύννεφα που έρχονται. Απλά ένας ήχος κλείσει σε ένα συνηθισμένο απόγευμα καθημερινής ημέρας, και πριν καν πεις ένα γεια, το έδαφος κάτω από σένα έχει αλλάξει. Ήταν λίγο μετά τις 4 όταν το τηλέφωνο μου άναψε. Το όνομα της κόρης μου Τζουν έλαμπε στην οθόνη. Η Τζουν δεν μου τηλεφωνεί στη δουλειά. Μου στέλνει μηνύματα, συνήθως μιμίδια, ερωτήσεις για το σπίτι ή φωτογραφίες του σκύλου μας που μοιάζει να σκέφτεται να κάνει καριέρα στην πολιτική, αλλά δεν τηλεφωνεί. Η φωνή της ήταν μικρή όταν απάντησα. «Μαμά. Είμαι στο αστυνομικό τμήμα. Μπορείς να έρθεις να με πάρεις?» Έπιασα το τηλέφωνο πιο σφιχτά. «Τι συνέβη, έχεις χτυπήσει?» «Δεν μπορώ, απλά έλα τώρα». Η γραμμή έσβησε. Κοίταξα το τηλέφωνο μου σαν να μπορούσε να προσφέρει υπότιτλους για όμικρον με τόνο, «Τι στο διάολο» υποτίθεται ότι σήμαινε αυτό. Δεν το έκανε. Το αστυνομικό τμήμα μύριζε αμυδρά καμένο καφέ και απολυμαντικό, το είδος της μυρωδιάς που υπόσχεται ότι τίποτα καλό δεν πρόκειται να συμβεί. Ο αξιωματικός υποδοχής δεν έχασε χρόνο με το καλωσόρισμα. «Ήρθατε για την Τζουν Ντάλτον?» «Ναι, είμαι η μητέρα της». Γύρισε ένα φύλλο στο πρόχειρό του. Συνελήφθη για κλοπή από κατάστημα. Χρυσό κολλιέ βρέθηκε στην τσάντα της με την ετικέτα ασφαλείας ακόμα κολλημένη. Γι' αυτό χτύπησε ο συναγερμός, ήταν το είδος της εξήγησης που θα έδινες για μια κλήση για παρκάρισμα. Ρουτίνα, απρόσωπη, αλλά έπεφτε σαν γροθιά. Άνοιξα το στόμα μου για να πω, αυτό είναι αδύνατον, αλλά δεν βγήκε τίποτα. Ανταυτού. Έγνεψα και υπέγραψα το έντυπο αποδέσμευσης, η Τζουν εμφανίστηκε λίγα λεπτά αργότερα. Περπατούσε σαν το πάτωμα να ήταν φτιαγμένο από γυαλί. Τα μάτια της ήταν καρφωμένα κάπου γύρω από τα παπούτσια της, το σακίδιό της κρεμόταν από τον έναν ώμο, ταλαντευόμενο ελαφρά σε κάθε βήμα, ένα ένοχο φανταχτερό σκηνικό στο χειρότερο θεατρικό έργο του κόσμου. «Δεν το έκανα εγώ», είπε, και οι λέξεις βιάστηκαν να ξεστομίσουν πριν προλάβω να μιλήσω. «Το ξέρω». Η φωνή μου ήταν αρκετά σταθερή, αλλά κράτησα το χέρι μου στον ώμο της μέχρι να βγούμε έξω. Στο αυτοκίνητο, δεν με κοίταξε, η σιωπή γέμισε τον χώρο ανάμεσά μας, ώσπου τελικά είπε, με κοίταξαν σαν να ήμουν ιδιαστική, σαν να ήξεραν ήδη ότι ήμουν ένοχη. «Σου ορκίζομαι, μαμά», δεν το άγγιξα καν. «Πήγαινε με μέσα από αυτό». Ήμουν με τη γιαγιά και τον παππού. Φύγαμε από το μαγαζί. Ο συναγερμός χτύπησε. Ήρθε η ασφάλεια. Ήταν στην τσάντα μου. Δεν ξέρω πώς βρέθηκε εκεί. Την παρακολουθούσα με την άκρη του ματιού μου. Η φωνή της ήταν ομοιόμορφη. Αλλά τα χέρια της ήταν σφιγμένα στην αγκαλιά της, οι αρθρώσεις της άσπρες σαν να συγκρατούσε τον εαυτό της. Δεν κατηγόρησε κανέναν, αλλά η εικόνα στο μυαλό μου δεν χρειαζόταν περισσότερο χρωματισμό. Όταν φτάσαμε σπίτι, είπα στην Τζουν να πάει επάνω και να προσπαθήσει να χαλαρώσει. Έκανε ένα νεύμα και εξαφανίστηκε χωρίς να πει λέξη. Εγώ έμεινα στη θέση του οδηγού, με τη μηχανή σβηστή και την ησυχία να με πιέζει. Έκανα κύληση στη μαμά στις επαφές μου και πάτησα κλίση πριν το σκεφτώ καλύτερα. Απάντησε στο δεύτερο χτύπημα, με τον τόνο της ελαφρύ, σχεδόν διασκεδαστικό. «Γεια σας». Τη συνέλαβαν ενώ ήταν μαζί σου. «Μπορείς να μου εξηγήσεις τι συνέβη?» Ίσως ήθελε απλώς να με εντυπωσιάσει, είπε η μαμά, σαν να μιλούσαμε για μια σχολική εργασία αντί για μια ποινική κατηγορία. Δεν είναι ο τύπος που θα έκανε κάτι τέτοιο. Είναι 15 χρονών. Οι έφηβοι κάνουν ανόητα πράγματα. Ποιο είναι το πρόβλημα? Η κόρη μου δεν κάνει ανόητα πράγματα, ακολουθεί τους κανόνες. Το μεγαλοποιείς. Τα παιδιά πειραματίζονται, η φωνή της ήταν ήρεμη, αλλά τα χέρια μου κρατούσαν το τηλέφωνο τόσο σφιχτά που άκουγα το αμυδρό τρίξιμο του δέρματός μου πάνω στη θήκη. Εσύ έβαλες το κολλιέ στην τσάντα της, σιωπή για αρκετή ώρα ώστε να ακούσω έναν αμυδρό ήχο στο βάθος. Ίσως να μετακινείται στην καρέκλα της. Ίσως τίποτα. Κάνεις μεγάλο θέμα από το τίποτα, είπε τελικά, δεν διαφώνησα. Όχι επειδή την πίστευα, αλλά επειδή ήξερα ότι αν ξεκινούσα δεν θα σταματούσα. Εκείνη τη στιγμή, νόμιζα ότι είχα καταλάβει τι είχε συμβεί. Αυτό ήταν το πρώτο μου λάθος.
Στις οικογένειες αρέσει να λένε στον εαυτό τους ότι έχουν ιδιοτροπίες. Στη δική μας, η ιδιορυθμία ήταν ότι η μητέρα μου έκλεβε πράγματα. Δεν ήταν απελπισία. Ήμασταν μεσοαστοί, άνετοι. Ήταν απλά αυτή, όταν ήμουν μικρή, νόμιζα ότι τα ευρήματα της μαμάς προέρχονταν από εκπληκτικές εκπτώσεις. Μέχρι να γίνω 8 χρονών, είχα καταλάβει ότι οι εκπτώσεις δεν γίνονταν στο μαγαζί. Συνέβαιναν αφού έβαζε κάτι στην τσάντα της, η μικρότερη αδελφή μου. Η Ιώνα το θεωρούσε ξεκαρδιστικό. Την ακολουθούσε σε αυτές τις μικρές περιπέτειες και αντέγραφε κάθε κίνηση. Οι δυο τους ήταν μια ομάδα. Εγώ δεν ήμουν μέρος της, η Λεώνα ήταν η αγαπημένη από την αρχή. Όχι επειδή ήταν πιο όμορφη ή πιο έξυπνη, αλλά επειδή είχε πλάκα. Έσπαγε τους κανόνες, έπαιρνε το θάρρος, ξεπερνούσε τα όρια. Εγώ ήμουν το αντίθετο. Αν η πινακίδα έλεγε μακριά από το γρασίδι, εγώ έμενα μακριά από το γρασίδι. Η μαμά και η Ιώνα επέστρεφαν στο σπίτι γελώντας, γεμάτες εσωτερικά αστεία. Μου έλεγαν ότι ήμουν πολύ σοβαρή ή ότι δεν είχα πλάκα. Ο μπαμπάς μου δεν συμμετείχε στην κλοπή, αλλά ούτε και την εμπόδιζε. Απλά σήκωνε τους ώμους και έλεγε, έτσι είναι η μητέρα σου, σαν να ήταν ένα γοητευτικό ελάττωμα. Είναι άλλο πράγμα να ζεις με ένα γοητευτικό ελάττωμα, άλλο να μεγαλώνεις σε ένα σπίτι όπου οι κανόνες ισχύουν για σένα, αλλά όχι για όλους τους άλλους. Καθώς μεγάλωνα, η μαμά επιβράδυνε. Ή τουλάχιστον νόμιζα ότι επιβράδυνε. Έκανε μια φορά ψυχοθεραπεία με εντολή δικαστηρίου, αφού την έπιασαν, και όλοι προσποιούμασταν ότι την είχε διορθώσει, αλλά κάθε τόσο, έκανε ένα σχόλιο για τη συγκίνηση με τρόπο που με έκανε να αναρωτιέμαι. Παρόλα αυτά, διατηρούσα την ειρήνη. Την επισκεπτόμουν. Έφερα τον άντρα μου, τον Ρόουαν. Όταν συνταξιοδοτήθηκαν, βοήθησα ακόμα και με την υποθήκη τους, ώστε να μπορέσουν να μείνουν στο σπίτι τους. Δεν ήμουν τυφλή απέναντι στην ευνοιοκρατία, ειδικά αφότου η Λιόουνα και εγώ είχαμε γεννήσει τις κόρες μας την ίδια χρονιά. Η Άστριντ, το κορίτσι της Λιόουνα, έγινε η νέα αγαπημένη. Ήταν τολμηρή, λίγο ρυψοκίνδυνη, ακριβώς το παιδί της μαμάς. Η κόρη μου, η Τζουν, δεν ήταν σαν εμένα, σκεπτόμενη, προσεκτική, ακολουθούσε τους κανόνες μέχρι το κόκαλο. Η αγάπη της Τζουν για τους κανόνες δεν είχε να κάνει με το φόβο. Πραγματικά πίστευε σε αυτούς. Αν σου έλεγε το όριο ταχύτητας, δεν ήταν για να γκρινιάζει, ήταν επειδή στο μυαλό της. Η τάξη έκανε τον κόσμο ασφαλή. Όταν ήταν 12 ετών, είχε αποφασίσει ότι ήθελε να σπουδάσει νομικά. Άρχισε να καταβροχθίζει αστυνομικές σειρές, να αναλύει σκηνές από δικαστήρια, να επισημαίνει διαδικαστικά λάθη σαν να είχε γεννηθεί με σήμα. Έτσι, όταν ανακάλυψε το πρόγραμμα Police Explorer, ήταν σαν κάποιος να είχε φτιάξει ένα όνειρο μόνο για αυτήν. Ήταν ανταγωνιστικό, συνεντεύξεις, έλεγχοι ιστορικού, τα πάντα. Αλλά μπήκε και ήταν ενθουσιασμένη. Για μήνες μιλούσε μόνο γι' αυτό, στο κυριακάτικο μεσημεριανό γεύμα, διακτηνίστηκε σε όλο το τραπέζι, εξηγώντας τις βόλτες και τη συλλογή αποδεικτικών στοιχείων. Η Σίγμα φρογιόταν τάφ γυρνούσε τα μάτια της. Η μαμά χαμογελούσε ευγενικά, αλλά ήταν ένα σφιχτό χαμόγελο, το είδος που χρησιμοποιείς όταν περιμένεις κάποιον να αλλάξει θέμα. Δεν το σκέφτηκα και πολύ. Οι οικογένειες είναι περίπλοκες, μετά η Τζουν πήγε για ψώνια με τη μαμά και τον μπαμπά. Τα υπόλοιπα τα ξέρετε. Εκείνη ήταν η στιγμή που κατάλαβα την ευνοιοκρατία, τα εσωτερικά αστεία. Την ιδιότυπη κλοπή στα μαγαζιά. Τίποτα από αυτά δεν ήταν ακίνδυνο. Ήταν ένα σύστημα και η κόρη μου μόλις είχε πέσει μέσα σε αυτό. Αν είχα προβλέψει τι θα ακολουθούσε, θα είχα προετοιμαστεί. Αλλά αυτό είναι το θέμα με την οικογένεια. Πάντα νομίζεις ότι έχεις ήδη δει τα χειρότερα. Το θέμα με τη γονική μέριμνα είναι ότι συνηθίζεις να είσαι αυτός που έχει τις απαντήσεις. Η εργασία στο σπίτι, η απαγόρευση της κυκλοφορίας, πώς να βγάλεις το στυλό από το μαξιλάρι του καναπέ, για να μένετε να ξέρεις, αλλά εκείνο το βράδυ, στεκόμενη έξω από την πόρτα της κόρης μου, δεν ήξερα τι να πω. Μπορούσα να την ακούσω να κλαίει, όχι δυνατά, θεατρικά κλάματα, το ήσυχο είδος, σαν να προσπαθούσε να μην της ξεφύγει. Περίμενα μια στιγμή πριν χτυπήσω. Τζουν, εγώ είμαι, δεν απάντησε, αλλά μπήκα μέσα ούτως ή άλλως. Ήταν κουλουριασμένη στο κρεβάτι, με το μαξιλάρι σφιγμένο στο στήθος της σαν σωσίβιο. Τα μάτια της ήταν κόκκινα, το πρόσωπο της κατακόκκινο. Φαινόταν μικρότερη από όμικρον με τόνο, τι το πρωί. Τελείωσε. Είπε πριν καν καθίσω. Θα με διώξουν από το πρόγραμμα. Δεν θα μπορέσω ποτέ να κάνω την καριέρα που θέλω, κάθισα στην άκρη του κρεβατιού. Δεν τελείωσε. Θα το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Θα βρούμε έναν τρόπο,
κούνησε το κεφάλι της. Η γιαγιά τους είπε ότι το έκλεψα, και ο παππούς τους είπε ότι με είδε να το κάνω. Η φωνή της ταλαντεύτηκε, αλλά δεν υπήρχε θυμός μέσα της, μόνο σύγχυση. Νομίζω ότι απλώς την προστάτευε, ξέρεις, επειδή την αγαπάει, έκανα ένα νεύμα, γιατί αυτό όντως ακούστηκε σαν τον μπαμπά μου, πάντα έτοιμος να καλύψει τη μαμά μου, είτε αυτή χτυπούσε ένα αυτοκίνητο είτε μια φήμη. Είπαν ότι το κολλιέ είχε ακόμα την ετικέτα ασφαλείας. Γι' αυτό χτύπησε ο συναγερμός. Αυτό ήταν ενδιαφέρον, η μαμά μου δεν ήταν τσαπατσούλα. Αν ήθελε να βγάλει κάτι από ένα μαγαζί, θα έβρισκε τρόπο να το βγάλει χωρίς κοινό. Αν η ετικέτα ήταν ακόμα πάνω, αυτό σήμαινε ένα από τα δύο πράγματα. Ήταν απρόσεκτη ή ήθελε να το βρουν. Εκείνη την εποχή, υπέθεσα το πρώτο. Ξεκουράσου. Είπα στην Τζουν. Θα μιλήσουμε περισσότερο το πρωί. Μέχρι το πρωί, ο Ρόουαν και εγώ είχαμε ένα σχέδιο. Λοιπόν, εγώ είχα ένα σχέδιο. Ο Ρόουαν ήταν εκεί για να παρέχει υποστήριξη και να με αποτρέψει από το να πω κάτι που δεν θα μπορούσα να πάρω πίσω. Αφήσαμε την Τζουν στο σπίτι και πήγαμε στο σπίτι των γονιών μου. Τίποτα δεν είχε αλλάξει, ο σπασμένος νάνος του κήπου εξακολουθούσε να φυλάει το μπροστινό σκαλοπάτι και η μυρωδιά του παραφτιαγμένου καφέ εξακολουθούσε να διαχέεται μέσα από τους τοίχους σαν να είχε διεκδικήσει μόνιμη κατοικία. Η μαμά άνοιξε την πόρτα και σήκωσε τα φρύδια της όταν είδε τον Ρόουαν πίσω μου. «Αυτό φαίνεται σοβαρό», είπε, σαν να ήμασταν εκεί για να της πουλήσουμε ένα χρονομερίδιο. «Είναι». Μπήκα μέσα χωρίς να περιμένω πρόσκληση. «Πρέπει να πας στην αστυνομία και να τους πεις την αλήθεια. Η Τζουν δεν αναλαμβάνει την ευθύνη για κάτι που έκανες εσύ. Εσύ το έβαλες στην τσάντα της, η έκφρασή της δεν άλλαξε, αλλά ο πατέρας μου, που καθόταν στο τραπέζι της κουζίνας, κάθισε πιο ίσια. Πώς τολμάς να κατηγορείς έτσι την ίδια σου τη μητέρα?» Η φωνή του ήταν απότομη, αλλά όχι έκπληκτη. «Θα μπορούσε να πάει φυλακή. Η κόρη σου, για πρώτο αδίκημα. Τίποτα δεν θα τη συμβεί. Θα πρέπει να υπερασπιστεί την οικογένειά της», γύρισα προς το μέρος του. «Είναι 15 ετών, μπαμπά. Αυτό δεν σημαίνει ότι υπερασπίζεται την οικογένειά της. Αυτό είναι να παίρνεις το φταίξιμο για κάτι που δεν έκανε», η μαμά κούνησε το χέρι της. «Ακριβώς. Για το πρώτο παράπτωμα, δεν θα συμβεί τίποτα. Είναι νέα. Θα επανέλθει. Έχω περάσει και χειρότερα και είμαι μια χαρά. Όλοι σας το μετατρέπετε σε δράμα. Δεν χρειάζεται να είναι. Δεν είναι μόνο η κλοπή», είπα. «Ήξερες ότι αυτό θα μπορούσε να καταστρέψει το πρόγραμμά της. Ήξερες πόσα πολλά σήμαινε αυτό για εκείνη. Μιλούσε γι' αυτό εδώ και μήνες», τα μάτια της μαμάς στένεψαν. Μια λάμψη εκνευρισμού έσπασε την ηρεμία της. «Ίσως είναι καλύτερα έτσι. Δεν θέλω να μπλέξει με την αστυνομική δουλειά. Κυκλοφορεί σαν να είναι καλύτερη από όλους, αυτό ήταν. Δεν είναι προσεκτικός. Όχι υπολογισμένη. Απλά ξεγλίστρισε. Περίμενα. Δεν το πήρε πίσω. Είναι 15 ετών», είπα αργά. «Λέτε ότι δεν την θέλατε στο πρόγραμμα επειδή τι έκανε?» «Επειδή ήταν περήφανη που μπήκε», η μαμά έγειρε πίσω στην καρέκλα της, διπλώνοντας τα χέρια της. «Η Άστριντ νιώθει ότι δεν μπορεί να ανταποκριθεί. Τέλειοι βαθμοί. Τέλειο πρόγραμμα. Τέλεια τα πάντα. Δεν είναι δίκαιο για αυτήν. Δεν θέλω η μία εγγονή να κάνει την άλλη να νιώθει μικρή». Για μια στιγμή, το μόνο που άκουγα ήταν το αχνό βουητό του ψυγείου. Τότε η εικόνα επανήλθε στη μνήμη μου. Ένα χρυσό κολλιέ, που φορούσε ακόμα την ετικέτα ασφαλείας του, σαν κόκκινο γράμμα. Αυτό δεν ήταν ατύχημα, έτσι δεν είναι? Η φωνή μου ήταν ήσυχη τώρα. Σχεδόν πολύ ήσυχη. «Είσαι πολύ έμπειρος για κάτι τέτοιο», φύσε στην ετικέτα για να την πιάσουν. Αυτό έγινε επίτηδες, ο μπαμπάς κούνησε το κεφάλι του. «Φυσικά και όχι. Ήταν ατύχημα». Ακουγόταν πραγματικά σοκαρισμένος, η μαμά δεν απάντησε αμέσως. Όταν το έκανε, η φωνή της ήταν επίπεδη. Έπρεπε να ταπεινωθεί. Της άξιζε, το χέρι του Ρόουαν έσφιξε γύρω από το δικό μου κάτω από το τραπέζι. Νομίζω ότι το έκανε περισσότερο για να σταθεροποιήσει τον εαυτό του παρά εμένα. Δεν μείναμε πολύ μετά από αυτό. Δεν είχαμε τίποτα άλλο να πούμε, καθώς περπατούσαμε προς το αυτοκίνητο, μπορούσα να δω τον μπαμπά ακόμα στην κουζίνα, να μην μας κοιτάζει, να επεξεργάζεται ίσως ή να αποφασίζει τι ιστορία θα έλεγε στον εαυτό του για όμικρον με τόνο, τι μόλις είχε συμβεί. Ο Ρόουαν ξεκλείδωσε το αυτοκίνητο,
αλλά εγώ στάθηκα εκεί για μια στιγμή, κοιτάζοντας το σπίτι στο οποίο είχα μεγαλώσει. Ίδια επένδυση. Ίδια παράθυρα. Αλλά συνειδητοποίησα ότι έκανα λάθος όλα αυτά τα χρόνια για τα θεμέλια, δεν είχε χτιστεί πάνω στην αγάπη ή την αφοσίωση, ούτε καν σε εκείνη την ελαττωματική εκδοχή της αφοσίωσης που ο μπαμπάς μου ήθελε να αποκαλεί «να μένουμε μαζί». Είχε χτιστεί πάνω σε κάτι εντελώς διαφορετικό, και τώρα η κόρη μου το είχε νιώσει από πρώτο χέρι. Γυρίσαμε σπίτι χωρίς να μιλήσουμε πολύ. Η Ροουάν με κοίταζε συνέχεια, περιμένοντας μάλλον να σπάσω τη σιωπή. Αλλά δεν το έκανα. Όταν μπήκαμε στο δρόμο, είπα τελικά ότι δεν προσπάθησε καν να το αρνηθεί. Η Ροουάν απλώς έγνεψε. Μέσα, η Τζουν καθόταν στο τραπέζι της κουζίνας με μια κούπα τσάι, ξεφυλίζοντας ένα από τα βιβλία της για την εγκληματολογική διαδικασία, σαν να μπορούσε να μελετήσει για να βγει από την κατάσταση. «Πώς ήταν?» ρώτησε. Δεν απάντησα αμέσως. «Θα μιλήσουμε αργότερα», είπα, γιατί δεν ήμουν έτοιμος να της το πω ακόμα. Ούτε για το κίνητρο, ούτε για το γεγονός ότι η γιαγιά της είχε ενορχιστρώσει το όλο θέμα. Ούτε μέχρι να σκεφτώ τι θα έκανα στη συνέχεια, δεν κοιμήθηκα πολύ τη νύχτα μετά την αντιπαράθεση. Άκουγα συνέχεια τη φωνή της στο μυαλό μου, σταθερή, αταλάντευτη. Έπρεπε να ταπεινωθεί. Της άξιζε. Η κλοπή ήταν ένα πράγμα. Το να παγιδεύεις την κόρη μου ήταν κάτι εντελώς διαφορετικό, μέχρι το πρωί, η απόφαση ήταν ηλυμένη. Δεν θα πλήρωναν πλέον μέρος της υποθήκης τους. Τέρμα η αθόρυβη βοήθεια για να τους κρατήσει άνετους. Τους κρατούσα στην επιφάνεια για χρόνια και τώρα μπορούσαν να τα βρουν μόνοι τους, ο Ροουάν δεν το έκανε. «Ωραία», είπε. «Ας τους αφήσουμε να ζήσουν με τις δικές τους επιλογές», το είπε ενώ βούτυρωνε το τόστ, σαν να μιλούσαμε για τον καιρό. Όχι για το κόψιμο της οικονομικής υποστήριξης ζωής. Κατά κάποιο τρόπο αυτό το έκανε ακόμα καλύτερο. Αποφάσισα επίσης να πάω στην αστυνομία και δεν θα πήγαινα με άδεια χέρια. Δεν ήξεραν ότι ηχογραφούσα όλη αυτή τη συζήτηση στην κουζίνα τους. Δεν το είχα σχεδιάσει. Απλά άφησα το τηλέφωνό μου στον πάγκο πριν αρχίσουμε να μιλάμε. Ίσως ήταν ένστικτο, ή ίσως απλά ήξερα τη μητέρα μου αρκετά καλά ώστε να περιμένω κάτι που άξιζε να θυμάμαι. Αλλά είχα τα πάντα. Τι μαμά να παραδέχεται ότι έβαλε το κολλιέ στην τσάντα της Τζουν, λέγοντας ότι η κόρη μου έπρεπε να ταπεινωθεί. Η έκπληκτη άρνηση του μπαμπά. Την επόμενη μέρα ο Ροουάν ήρθε μαζί μου στο τμήμα. Δεν μιλήσαμε πολύ στο αυτοκίνητο. Δεν ήταν το είδος της δουλειάς που κάνεις κουβεντούλα. Τους έδωσα την ηχογράφηση, τους εξήγησα τι είχε συμβεί και έφυγα, κανείς δεν μου είπε τι θα συνέβαινε στη συνέχεια. Δεν λειτουργεί έτσι. Το δίνεις. Λένε ότι θα το εξετάσουν και πας σπίτι σου αναρωτώμενος πόσο καιρό θα πάρει. Περνάς επίσης τη διαδρομή της επιστροφής προσπαθώντας να μην σκεφτείς πόσες φορές έχεις βρεθεί σε καταστάσεις όπου το «θα το εξετάσουμε» σήμαινε στην πραγματικότητα. Θα το αρχιοθετήσουμε και θα το ξεχάσουμε. Αν είχα προβλέψει τι θα επακολουθούσε, θα είχα προετοιμαστεί, αλλά αυτό είναι το θέμα με την οικογένεια, πάντα νομίζεις ότι έχεις ήδη δει τα χειρότερα. Το θέμα με τη γονική μέριμνα είναι ότι συνηθίζεις να είσαι αυτός που έχει απαντήσεις. Τα μαθήματα, η απαγόρευση της κυκλοφορίας, το πώς να βγάλεις το στυλό από το μαξιλάρι του καναπέ, αναμένεται να ξέρεις. Αλλά εκείνο το βράδυ, στεκόμενη έξω από την πόρτα της κόρης μου, δεν ήξερα τι να πω. Την άκουγα να κλαίει. Όχι δυνατούς, θεατρικούς λυγμούς. Το ήσυχο είδος, σαν να προσπαθούσε να μην της ξεφύγει. Περίμενα μια στιγμή πριν χτυπήσω. «Τζουν, εγώ είμαι». Δεν απάντησε, αλλά μπήκα μέσα ούτως ή άλλως. Ήταν κουλουριασμένη στο κρεβάτι. Με το μαξιλάρι στο στήθος της σαν σωσίβιο. Τα μάτια της ήταν κόκκινα, το πρόσωπο της κατακόκκινο. Φαινόταν μικρότερη από όμικρον με τόνο, το πρωί. «Τελείωσε», είπε, πριν καν καθίσω. «Θα με διώξουν από το πρόγραμμα. Δεν θα μπορέσω ποτέ να κάνω την καριέρα που θέλω», κάθισα στην άκρη του κρεβατιού. «Δεν τελείωσε. Θα το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Θα βρούμε έναν τρόπο», κούνησε το κεφάλι της. Η γιαγιά τους είπε ότι το έκλεψα, και ο παππούς τους είπε ότι με είδε να το κάνω. Η φωνή της ταλαντεύτηκε, αλλά δεν υπήρχε θυμός μέσα της, μόνο σύγχυση. Νομίζω ότι απλώς την προστάτευε, ξέρεις, επειδή την αγαπάει. Έκανα ένα νεύμα, γιατί αυτό όντως ακούστηκε σαν τον πατέρα μου, πάντα έτοιμος να καλύψει τη μαμά μου, είτε αυτή χτυπούσε ένα αυτοκίνητο είτε μια φήμη. Είπαν ότι το κολλιέ είχε ακόμα την ετικέτα ασφαλείας, γι' αυτό χτύπησε ο συναγερμός. Αυτό ήταν ενδιαφέρον. Η μαμά μου δεν ήταν τσαπατσούλα. Αν ήθελε να βγάλει κάτι από ένα κατάστημα, θα έβρισκε τρόπο να το βγάλει χωρίς κοινό.
αν η ετικέτα ήταν ακόμα πάνω. Αυτό σήμαινε ένα από τα δύο πράγματα. Ήταν απρόσεκτη ή ήθελε να το βρουν. Εκείνη την εποχή, διπέθεσα το πρώτο. Ξεκουράσου, είπα στην Τζουν. Θα μιλήσουμε περισσότερο το πρωί. Μέχρι το πρωί ο Ρόουαν και εγώ είχαμε ένα σχέδιο. Λοιπόν, εγώ είχα ένα σχέδιο. Ο Ρόουαν ήταν εκεί για να παρέχει υποστήριξη και να με αποτρέψει από το να πω κάτι που δεν θα μπορούσα να πάρω πίσω. Αφήσαμε την Τζουν στο σπίτι και πήγαμε στο σπίτι των γονιών μου. Τίποτα δεν είχε αλλάξει, ο σπασμένος νάνος του κήπου εξακολουθούσε να φυλάει το μπροστινό σκαλοπάτι και η μυρωδιά του παραφτιαγμένου καφέ εξακολουθούσε να διαχέεται μέσα από τους τοίχους σαν να είχε διεκδικήσει μόνιμη κατοικία. Η μαμά άνοιξε την πόρτα και σήκωσε τα φρύδια της όταν είδε τον Ρόουαν πίσω μου. «Αυτό φαίνεται σοβαρό», είπε. «Σαν να ήμασταν εκεί για να της πουλήσουμε ένα χρονομερίδιο». «Είναι». Μπήκα μέσα χωρίς να περιμένω πρόσκληση. «Πρέπει να πας στην αστυνομία και να τους πεις την αλήθεια. Η Τζουν δεν αναλαμβάνει την ευθύνη για κάτι που έκανες εσύ. Εσύ το έβαλες στην τσάντα της, η έκφρασή της δεν άλλαξε, αλλά ο μπαμπάς μου, που καθόταν στο τραπέζι της κουζίνας, κάθισε πιο ίσια. Πώς τολμάς να κατηγορείς έτσι την ίδια σου τη μητέρα?» Η φωνή του ήταν απότομη, αλλά όχι έκπληκτη. «Θα μπορούσε να πάει φυλακή. Η κόρη σου, για πρώτο αδίκημα, τίποτα δεν θα της συμβεί. Πρέπει να υπερασπιστεί την οικογένειά της». Γύρισα προς το μέρος του. «Είναι 15 ετών, μπαμπά. Αυτό δεν σημαίνει ότι υπερασπίζεται την οικογένειά της. Αυτό είναι να παίρνεις το φταίξιμο για κάτι που δεν έκανε», η μαμά κούνησε το χέρι της. «Ακριβώς. Για το πρώτο αδίκημα, δεν θα συμβεί τίποτα. Είναι νέα. Θα επανέλθει. Έχω περάσει και χειρότερα και είμαι μια χαρά. Όλοι σας το μετατρέπετε σε δράμα. Δεν χρειάζεται να είναι. Δεν είναι μόνο η κλοπή», είπα. «Ήξερες ότι αυτό θα μπορούσε να καταστρέψει το πρόγραμμά της. Ήξερες πόσα πολλά σήμαινε αυτό για εκείνη. Μιλούσε γι' αυτό εδώ και μήνες, τα μάτια της μαμάς στένεψαν, μια λάμψη εκνευρισμού έσπασε την ηρεμία της. Ίσως είναι καλύτερα έτσι. Δεν θέλω να μπλέξει με την αστυνομική δουλειά. Κυκλοφορεί σαν να είναι καλύτερη από όλους, αυτό ήταν. Όχι προσεκτική, όχι υπολογισμένη. Απλά ξεγλίστρισε. Περίμενα. Δεν το πήρε πίσω. Είναι 15 ετών, είπα αργά. Λέτε ότι δεν την θέλατε στο πρόγραμμα επειδή τι έκανε, επειδή ήταν περήφανη που μπήκε, η μαμά έγειρε πίσω στην καρέκλα της, διπλώνοντας τα χέρια της. Η Άστριντ νιώθει ότι δεν μπορεί να ανταποκριθεί. Τέλειοι βαθμοί, τέλειο πρόγραμμα, τέλεια τα πάντα. Δεν είναι δίκαιο για αυτήν. Δεν θέλω η μία εγγονή να κάνει την άλλη να νιώθει μικρή. Για μια στιγμή, το μόνο που άκουγα ήταν το αχνόβουητό του ψυγείου. Τότε η εικόνα επανήλθε στη μνήμη μου. Ένα χρυσό κολλιέ που φορούσε ακόμα την ετικέτα ασφαλείας του σαν κόκκινο γράμμα. Αυτό δεν ήταν ατύχημα, έτσι δεν είναι, η φωνή μου ήταν ήσυχη τώρα, σχεδόν υπερβολικά ήσυχη. Είσαι πολύ έμπειρος για κάτι τέτοιο. Άφησες την ετικέτα για να την πιάσουν. Αυτό έγινε επίτηδες, ο μπαμπάς κούνησε το κεφάλι του. Φυσικά και όχι, ήταν ατύχημα. Ακουγόταν πραγματικά σοκαρισμένος, η μαμά δεν απάντησε αμέσως. Όταν το έκανε, η φωνή της ήταν επίπεδη. Έπρεπε να ταπεινωθεί. Της άξιζε, το χέρι του Ρόουαν έσφιξε γύρω από το δικό μου κάτω από το τραπέζι. Νομίζω ότι το έκανε περισσότερο για να σταθεροποιήσει τον εαυτό του παρά εμένα. Δεν μείναμε πολύ μετά από αυτό. Δεν είχαμε τίποτα άλλο να πούμε, καθώς πηγαίναμε προς το αυτοκίνητο, έβλεπα τον μπαμπά ακόμα στην κουζίνα, χωρίς να μας κοιτάζει. Ίσως επεξεργαζόταν ή αποφάσιζε τι ιστορία θα έλεγε στον εαυτό του για αυτό που μόλις είχε συμβεί, ο Ρόουαν ξεκλείδωσε το αυτοκίνητο, αλλά εγώ στάθηκα εκεί για μια στιγμή. Κοιτάζοντας το σπίτι στο οποίο είχα μεγαλώσει. Η ίδια επένδυση, τα ίδια παράθυρα. Αλλά συνειδητοποίησα ότι έκανα λάθος όλα αυτά τα χρόνια για το ίδρυμα, δεν είχε χτιστεί πάνω στην αγάπη ή την αφοσίωση, ούτε καν σε εκείνη την ελαττωματική εκδοχή της αφοσίωσης που ο μπαμπάς μου ήθελε να αποκαλεί να είμαστε ενωμένοι. Είχε χτιστεί πάνω σε κάτι εντελώς διαφορετικό, και τώρα η κόρη μου το είχε νιώσει από πρώτο χέρι, γυρίσαμε σπίτι χωρίς να μιλήσουμε πολύ. Η Ρόουαν με κοίταζε συνέχεια, περιμένοντας μάλλον να σπάσω τη σιωπή. Αλλά δεν το έκανα. Όταν μπήκαμε στο δρόμο, είπα τελικά, δεν προσπάθησε καν να το αρνηθεί. Ο Ρόουαν απλώς έγνεψε, μέσα, η Τζουν καθόταν στο τραπέζι της κουζίνας με μια κούπα τσάι,
ξεφυλίζοντας ένα από τα βιβλία της για την εγκληματολογική διαδικασία, σαν να μπορούσε να μελετήσει τον τρόπο που θα έβγαινε από την κατάσταση. «Πώς ήταν?» ρώτησε. Δεν απάντησα αμέσως. «Θα μιλήσουμε αργότερα», είπα, γιατί δεν ήμουν έτοιμος να της το πω ακόμα. Ούτε για το κίνητρο. Ούτε για το γεγονός ότι η γιαγιά της είχε ενορχιστρώσει το όλο θέμα, ούτε μέχρι να σκεφτώ τι θα έκανα στη συνέχεια, δεν κοιμήθηκα πολύ τη νύχτα μετά την αντιπαράθεση. Άκουγα συνέχεια τη φωνή της στο κεφάλι μου. Σταθερή, ακλόνητη. Έπρεπε να ταπεινωθεί. Της άξιζε. Η κλοπή ήταν ένα πράγμα. Το να παγιδεύεις την κόρη μου ήταν κάτι εντελώς διαφορετικό, μέχρι το πρωί, η απόφαση ήταν ηλυμένη. Δεν θα πλήρωναν πλέον μέρος της υποθήκης τους. Τέρμα η αθόρυβη βοήθεια για να τους κρατήσει άνετους. Τους κρατούσα στην επιφάνεια για χρόνια, και τώρα μπορούσαν να τα καταφέρουν μόνοι τους, ο Ροουάν δεν το αμφισβήτησε. «Ωραία», είπε. «Αφήστε τους να ζήσουν με τις δικές τους επιλογές». Το είπε ενώ έβαζε βούτυρο στο ψωμί του τόστ. Σαν να μιλούσαμε για τον καιρό και όχι για την διακοπή της οικονομικής υποστήριξης ζωής. Κατά κάποιο τρόπο αυτό το έκανε ακόμα καλύτερο. Αποφάσισα επίσης να πάω στην αστυνομία και δεν θα πήγαινα με άδεια χέρια. Δεν ήξεραν ότι ηχογραφούσα όλη αυτή τη συζήτηση στην κουζίνα τους. Δεν το είχα σχεδιάσει, απλά άφησα το τηλέφωνό μου στον πάγκο πριν αρχίσουμε να μιλάμε. Ίσως ήταν ένστικτο, ή ίσως απλά ήξερα τη μητέρα μου αρκετά καλά ώστε να περιμένω κάτι που αξίζει να θυμάμαι. Αλλά είχα τα πάντα. Η μαμά παραδέχτηκε ότι έβαλε το κολλιέ στην τσάντα της Τζουν, λέγοντας ότι η κόρη μου έπρεπε να ταπεινωθεί. Η έκπληκτη άρνηση του μπαμπά, την επόμενη μέρα η Ροουάν ήρθε μαζί μου στο τμήμα. Δεν μιλούσαμε πολύ στο αυτοκίνητο, δεν ήταν από τις δουλειές που κάνεις κουβεντούλα. Τους έδωσα την ηχογράφηση, τους εξήγησα τι είχε συμβεί και έφυγα. Κανείς δεν μου είπε τι θα συνέβαινε στη συνέχεια, δεν λειτουργεί έτσι. Το παραδίδεις. Λένε ότι θα το εξετάσουν και πας σπίτι σου αναρωτώμενος πόσο καιρό θα πάρει. Περνάς επίσης τη διαδρομή της επιστροφής προσπαθώντας να μην σκεφτείς πόσες φορές έχεις βρεθεί σε καταστάσεις όπου το «θα το εξετάσουμε» σήμαινε στην πραγματικότητα, θα το αρχιοθετήσουμε και θα το ξεχάσουμε. Δεν χρειάστηκε να περιμένω πολύ για να μάθω ότι είχαν έρθει σε επαφή, εκείνο το απόγευμα χτύπησε το τηλέφωνό μου. Πώς μπόρεσες να το κάνεις αυτό στην ίδια σου τη μητέρα? Η φωνή της μαμάς ήταν απότομη, σχεδόν τρεμάμενη. Φύτεψε στοιχεία στην εγγονή σου, κάνοντας το θέμα μεγαλύτερο από όμικρον με τόνο. Τι είναι? Είναι ένα χρυσό κολλιέ και μια ψεύτικη αστυνομική αναφορά, όχι το να ξεχνάς να ποτίζεις τα φυτά κάποιου σπιτιού, είπα και έκλεισα το τηλέφωνο, τότε τηλεφώνησε ο πατέρας μου. Πρέπει να το διορθώσεις αυτό, είπε. Να διορθώσεις, ξέρεις κάτι, είναι η μητέρα σου και είναι μεγαλύτερη τώρα. Αυτό μπορεί να είναι σοβαρό για αυτήν. Είναι επαναλαμβανόμενη παραβάτης. Σίλβια. Μια ακόμη καταδίκη και μπορεί να καταλήξει στη φυλακή. Το θέλεις αυτό για εκείνη? Είναι η γιαγιά της Τζουν, είπα, αυτό το κορίτσι θα έπρεπε να υπερασπίζεται την οικογένειά της, όχι να την διαλύει. Είναι 15 ετών. Πρώτο αδίκημα. Τίποτα δεν θα τη συμβεί. Το ξέρεις αυτό. Αλλά η μητέρα σου κλέβει σε μαγαζιά όλη της τη ζωή, κόβω την κουβέντα. Αν περνάς δεκαετίες κυνηγώντας τη συγκίνηση, ίσως να μη σοκαριστείς όταν πιάνεις τις συνέπειες. Ποιος ξέρει, μπορεί να το βρίσκει ακόμα και συναρπαστικό, υπήρξε μια παύση βαρύτερη από την προηγούμενη. Δεν το εννοείς αυτό, είπε, δεν απάντησα, η ευρύτερη οικογένεια μπήκε στη σειρά. Η θεία μου άφησε φωνητικό μήνυμα. Διαλύεις την οικογένεια. Όλοι έχουμε τα προβλήματά μας. Δεν τα πηγαίνει στην αστυνομία, μια ξαδέλφη έστειλε μήνυμα. Έμαθα ότι τσακώθηκες με τη μαμά σου. Ελπίζω να τα βρείτε, ένας θείος έστειλε ένα emoji με τον αντίχειρα προς τα πάνω για λόγους που δεν θα καταλάβω ποτέ, τα αγνόησα όλα αυτά. Δεν ήξεραν ακόμα για τα χρήματα. Δεν ήξεραν ότι τους είχα αποκόψει. Αυτό θα ερχόταν αρκετά σύντομα, όταν δεν θα έφτανε η επόμενη πληρωμή, αντί για ενοχές, ένιωσα ανακούφιση. Πραγματική, φυσική ανακούφιση. Σαν κάποιος να είχε μόλις σηκώσει ένα τούβλο από το στήθος μου που κουβαλούσα τόσο καιρό, που είχα ξεχάσει ότι δεν ήταν μέρος του σώματός μου. Είναι παράξενο πόσο βαριά μπορεί να νιώθει κανείς τη βοήθεια όταν την περιμένει αντί να την εκτιμά, και αν αυτό το τούβλο έπεσε ακριβώς στα δάχτυλα των ποδιών τους όταν το έριξα, τότε αυτοί ήταν που έχτισαν τον τοίχο εξ αρχής. 6 μήνες αργότερα, η σκόνη είχε καταλαγιάσει. Τουλάχιστον στη δική μας πλευρά του φράχτη. Η υπόθεση της μαμάς πέρασε ήσυχα. Δεν κάθισα στην αίθουσα του δικαστηρίου. Δεν χρειαζόταν.
Η περίληψη του δικαστηρίου μου είπε τα πάντα, κλοπή σε βαθμό πλημελήματος. Χρυσό κολλιέ $65 με πέτρα ζυργών, το οποίο ήταν ακόμα μαρκαρισμένο όταν βρέθηκε στην τσάντα της Τζουν. Υποβολή ψευδούς αναφορά στην αστυνομία, η κατάθεση που έδωσε λέγοντας ότι είδε την εγγονή της να το κλέβει, επειδή δεν ήταν η πρώτη φορά που βρέθηκε μπροστά σε δικαστή και επειδή δεν είχε δείξει ακριβώς μεταμέλεια, της επιβλήθηκε φυλάκιση 3 μηνών στην επαρχιακή φυλακή. Ο μπαμπάς ήρθε στην πόρτα μου στα μισά της ποινής της. Στεκόταν εκεί σαν άνθρωπος που τον έστειλαν σε μια αποστολή στην οποία δεν πίστευε. «Είναι η μητέρα σου», είπε. «Έχεις μόνο μία». Περίμενα. «Έχει έναν όρο. Δεν μπορεί να κάνει κάτι γι' αυτό». «Μπαμπά», είπα. «Το να κλέβεις είναι ένα πράγμα. Το να παγιδεύεις ένα παιδί είναι κάτι άλλο. Αυτό δεν ήταν καταναγκασμός. Ήταν επιλογή», έφυγε χωρίς άλλη λέξη. Όταν βγήκε έξω, οι αλλαγές έγιναν γρήγορα. Το σπίτι βγήκε προς πώληση μέσα σε λίγες εβδομάδες. Χωρίς τη βοήθειά μου, δεν μπορούσαν να το κρατήσουν. Δεν πήγα στο ανοιχτό σπίτι. Δεν χρειαζόταν να περπατήσω στα άδεια δωμάτια για να καταλάβω τι ακριβώς είχαν χάσει, μετακόμισαν σε ένα μικρό διαμέρισμα στην άλλη άκρη της πόλης. Δεν τους επισκέφτηκα εκεί. Η ζωή προχώρησε μπροστά, ο Ρόαν και εγώ σταματήσαμε να μιλάμε για τους γονείς μου. Η Τζουν ρίχτηκε με τα μούτρα στο πρόγραμμα εξερεύνησης της αστυνομίας και, με τον τρόπο που μόνο αυτή μπορεί, αντιμετώπιζε κάθε βόλτα και κάθε εικονική δίκη σαν πραγματική υπόθεση. Ένα βράδυ ανακοίνωσε κατά τη διάρκεια του δείπνου: «Αποφάσισα να ασχοληθώ με το ποινικό δίκαιο και όχι μόνο επειδή είναι ενδιαφέρον, αλλά επειδή οι άνθρωποι αξίζουν κάποιον που θα αγωνιστεί για αυτούς». Χαμογέλασα και συνέχισα να αγωνίζομαι εκεί που έχει σημασία. Δεν ξέρω αν θα ξανακούσω ποτέ νέα από τους γονείς μου. Δεν ξέρω αν το θέλω, αλλά ξέρω αυτό: κάποιοι οικογενειακοί δεσμοί είναι φτιαγμένοι για να κόβονται, και όταν το κάνεις, ο αέρας είναι πιο καθαρός, το φως είναι καλύτερο και μπορείς επιτέλους να δεις ποιος στέκεται ακόμα δίπλα σου. Λοιπόν, τι νομίζεις? Το παρατράβηξα ή δεν το παρατράβηξα αρκετά? Πείτε μου στα σχόλια. Και αν θέλετε να ακούσετε κι άλλες ιστορίες σαν και αυτή, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε.